εδώ. Μα μας ξύπνησες, όχι κυρία μου, αγάμι σου φίλε από εδώ, άντε. Με μιλάς σε μένα, έτσι σκοτώσω. Είσαι μικρό παιδί ακόμη, δεν με ακούσεις μαλακίες. Όχι κυρία μου, είμαι μεγάλο αντέκιο. Μη είσαι αγάμισο τώρα, άντε, φύγε από εδώ. Μα γιατί αφήγω. Να παίξω τώρα, φύγε από εδώ. Τι μαλακίες είναι αυτές οι ηλικιότητες. Γαμώ, φύγε από εδώ. Τώρα μη σε βάλω στον κόλλο. Μα... Δεν έχεις μάκι ξεμά, σε βάλω στον κόλλο είπα. Τι μαλακίες είναι αυτές. Ηλίθια να πούμε. Ηλίθιε. Μαλακίες. Εγώ είμαι άντρας, μαμά, πρέπει να παίξω. Γαμώ το χρωστό σου, δεν ακούς. Πρέπει να παίξω. Κατάλαβα, αλλά μην, όχι τώρα, αύριο. Μην ξεσηκώσεις τη γειτονιά, αγόρι μου, άκουσε με μια φορά. Όχι ρε μάνα, τώρα θέλω να παίξω εγώ, γαμώ το. Γαμώ, άσε με. Φύγε από εδώ. Όπως παίξω ένα κομματάκι, γουστάρεις. Α, με τις μαλακίες. Για τις μαλακίες, πάμε. Αγόρι μου, τι κάνεις. Είσαι πολύ μικρός. Μόνο, όσο να παίξω, πάμε. Α, τι μαλακία. Παιδί μου, μ' ακούς. Τι είναι αυτά. Γαμώ το Χριστό σου, μάνα. Φύγε από εδώ τώρα. Μα γιατί σου κάνω το μένο ωραίο. Φύγε μωρέ πάνω από εδώ μου τον σάλεσε ηλεύθεια. Ξεκολλιάρα παιδί μου. Τάνια. Φύγε. Αγάμι σου πουτάνα.